Ξέρετε ότι στην εποχή του ίντερνετ μπορούμε όλοι να συμμετέχουμε ως πολίτες στη συλλογή και την επεξεργασία επιστημονικών δεδομένων με απλό και διαδραστικό τρόπο? Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το Citizen Science. Citizen Science, ή όπως θα λέγαμε στα ελληνικά η επιστήμη των πολιτών, ονομάζουμε την επιστημονική έρευνα που απαιτεί την ενεργή συμμετοχή των πολιτών σε εθνικό ή παγκόσμιο επίπεδο. Είτε αυτοί είναι επιστήμονες είτε όχι. Ας κάνουμε όμως μία αναδρομή στην ιστορία της επιστήμης. Στο μεγαλύτερο μέρος της ανθρώπινης ιστορίας, οι άνθρωποι έπαιζαν με το φυσικό κόσμο για να επιβιώσουν ή για να ικανοποιήσουν την περιέργειά τους. Άλλωστε και τα μωρά αυτό δεν κάνουν. Η ανακάλυψη που προέρχεται από την περιέργεια δίνει στον εγκέφαλό μας μία έντονη αίσθηση ικανοποίησης, που οφείλεται στην έκρηση της ντοπαμίνης, η οποία είναι υπεύθυνη για το κίνητρο. Η περιέργεια σε συνδυασμό με την παρατήρηση οδήγησαν σε ανακαλύψεις που δημιούργησαν την επιστήμη, η οποία ξεκίνησε ως κοινή γνώση για την επεξήγηση της φύσης και με την πάροδο των αιώνων ιδρυματοποιήθηκε. Αυτό όμως είχε αρνητικές επιπτώσεις για την επιστημονική πρόοδο. Οι ιδέες και επιτεύγματα από ευγενείς επιστήμονες που είχαν την οικονομική ευχέρεια να χρηματοδοτήσουν τις ανακαλύψεις τους εδραιώθηκαν στην επιστημονική κοινότητα, ενώ σωστές και πρωτοποριακές ιδέες από άγνωστους ερασιτέχνες ή ακόμα και γυναίκες επιστήμονες συναντούσαν συχνά εμπόδια στην αναγνώρισή τους. Όμως από το 19ο αιώνα και μετά δημιουργήθηκαν εξειδικευμένα ιδρύματα και πανεπιστήμια, με την έρευνα και τη συλλογή δεδομένων να εκτελούνται σε εργαστήρια από επαγγελματίες επιστήμονες. Και μετά ήρθε το ίντερνετ. Μέσω του ίντερνετ, εκατομμύρια άνθρωποι απέκτησαν πρόσβαση σε τεράστιο όγκο επιστημονικής πληροφορίας. Η γνώση εκδημοκρατίστηκε και άγγιξε το μυαλό οποιοδήποτε είχε την απλή περιέργεια να αναρωτηθεί και να ψάξει σε έναν απέραντο ωκεανό δεδομένων και πληροφοριών με μορφή κειμένου, βίντεο, εικόνας, που πλέον αναπαριστάται από ψηφιακά bit πληροφορίας. Ακόμα και οι γνωστές μας selfie είναι ένας κόκκος στην άμμο της πληροφορίας. Μάλιστα, σε ένα μόλις λεπτό παράγουμε σε bit πληροφορίας όγκο δεδομένων ισοδύναμο με τον όγκο δεδομένων που έχουν καταγραφεί από την αρχή της ιστορίας μέχρι την ανακάλυψη του ίντερνετ. Φαντάζεστε τον όγκο των δεδομένων που τώρα πια πλέον στον αόρατο κόσμο του υπολογιστικού